Η αίσθησή μου είναι ότι οι σχέσεις αυτές, αν και προσπαθεί η Τουρκία να τις ενδυναμώσει, τουλάχιστον την τελευταία περίοδο, κρύβουν μέσα τους μια αμοιβαία καχυποψία. Και μπορεί να υπάρχουν στο πεδίο της οικονομικής ανταλλαγής ή της οικονομικής προσπάθειας κάποια αποτελέσματα ή ακόμα και στον αμυντικό τομέα, κρύβουν όμως την αμοιβαία καχυποψία για πολλούς και διαφόρους λόγους. Παραδείγματος χάρη, η Αίγυπτος κρύβει μέσα στους αδέλφους, δεν θέλει επουδενή να εισαγάγει το μικρόβιο των αδελφών μουσουλμάνων ξανά στην περιοχή της. Η Σαούδα Αραβία αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε συζητήσεις, γενικότερες συζητήσεις, και οι οποίες έχουν ενδυναμωθεί και οι οποίες θα βρουν το στάδιο της υλοποίησης, αναμένεται να βρουν το στάδιο της υλοποίησης στο αμέσως προσεχές διάστημα. Μιλάω για την περίφημη διαπεριφερειακή μεταφορά ενέργειας και αγαθών μέσω Ινδίας και Μέσης Ανατολής, ένα έργο το οποίο ουσιαστικά περικλεί μέσα την Ινδία, την Σαουδαραβική Χερσόνησο, την Ιορδανία και το Ισραήλ, και σχεδιάζεται να γίνει και μια μεγάλη σιδηροδρομική σύνδεση, η οποία θα συνδέει την Σαούδα Αραβία με τον κόλπο, τον Περσικό κόλπο, αλλά και την Ιορδανία και το Ισραήλ, ουσιαστικά μεταφέροντας αγαθά και άλλα προϊόντα από την Ευρώπη και κυρίως από τη χώρα μας, τη Γαλλία και την Ιταλία, προς την Σαουδαραβική Χερσόνησο και εκείθεν προς την Ινδία. Το ευλέπει αυτό η Τουρκία και προφανώς προσπαθεί να μπει σφήνα στις ανάλογες σχέσεις που έχει προδιαγράψει τουλάχιστον ο δυτικός παράγων με αυτές τις χώρες. Εκείνο το οποίο θα ήθελα να σημειώσω ιδιαίτερα, κύριε Μαζαράκη, είναι το εξής. Ξεκινώντας από την παρουσία του Τούρκου Προέδρου στον ΟΗΕ, που μας περιέγραψε για την Κυπριακή Δημοκρατία, παραδείγματος χάρη, δεν υπάρχει άλλη λύση εκτός από την αναγνώριση δύο εντός παρενθέσεως και με πολλές παρενθέσεις κρατών, αυτό που ονομάζει ο ίδιος παράνομα τουρκική δημοκρατία της Βόρειας Κύπρου, και το οποίο επουδενή ο διεθνής παράγων δεν μπορεί να δεχθεί, και στη συνέχεια μας περιέγραψε ότι ενδυναμώνται κάποιες σχέσεις με το Ισραήλ, οι οποίες πιθανώς να καταλήξουν και σε συμφωνίες για την αμοιβαία είσοδο υδρογονανθράκων και στις δύο χώρες. Η Κυπριακή Δημοκρατία έχει υπογράψει συμφωνίες ΑΟΣ με την Αίγυπτο το 2003, το Λίβανο το 2007 και το Ισραήλ το 2010. Συνεπώς η αίσθησή μου είναι εκεί ότι υποκρύπτεται μια άλλη γαλάζια πατρίδα, όπως λέει κάποιο από τα βιβλία του Γιαετζή. Δεν αναφέρεται ο Γιαετζή, ο πατέρας της γαλάζιας πατρίδας, για τη χώρα μας μόνο σε εμάς, αναφέρεται και στην Μεσόγειο θάλασσα σε ένα από τα βιβλία του. Στην ουσία τι λέει? Ισραήλ, αθέτησε τη συμφωνία σου με την Κυπριακή Δημοκρατία περί ΑΟΣ και έλα να υπογράψεις μαζί μου, ούτως ώστε να πάρουμε μισό-μισό και ένα μεγάλο κομμάτι της ΑΟΣ της Κυπριακής Δημοκρατίας. Το ίδιο λέει και στο Λίβανο, το ίδιο λέει και στην Κύπρο. Όμως σοβαρά κράτη όπως είναι το Ισραήλ δεν μπορούν να θετήσουν τέτοιες συμφωνίες, πολύ δε περισσότερο όταν έχουν υπογράψει με την Κυπριακή Δημοκρατία, και η ρίστο εν παρόδο η Κυπριακή Δημοκρατία δεν περικλείει αυτό το κομμάτι της ΑΟΣ, το οποίο ουσιαστικά έχει οριστεί στο νότιο κομμάτι της νήσου, αλλά και ενδυνάμει στο βόρειο. Το άλλο, το οποίο νομίζω ότι είναι προφανές, το ίδιο συμβαίνει και με το Λίβανο και με την Αίγυπτο, και αυτό έρχεται σε αντίθεση με τυχαίους τίτλους που είδα και σε κάποια δημοσιεύματα, τα οποία αναφέρονται ότι το Ισραήλ μας πούλησε ή τέλος πάντων αθέτησε τις όποιες συμφωνίες με τη χώρα μας. Επουδενή δεν μπορεί να γίνει αυτό. Σε καμία περίπτωση το Ισραήλ δεν μπορεί να αθετήσει συμφωνίες τις οποίες έχει υπογράψει με την Κυπριακή Δημοκρατία, πολύ δε περισσότερο συμφωνίες με την χώρα μας. Πρόκειται για ένα σοβαρό κράτος, το οποίο είχε σε ανύποπτο χρόνο ενδιαφερθεί και είχε πει ο νυν πρωθυπουργός της χώρας στην προηγούμενη θητεία του ότι δεν θα βάλει όλα τα κάστανα σε ένα καλάθι. Επομένως δεν νομίζω ότι αυτό θα μπορεί να συμβεί, δηλαδή η συμφωνία για ανταλλαγή κάποιων υδρογονανθράκων μεταξύ Τουρκίας
και του Ισραήλ. Πολύ δε περισσότερο όταν τα ισχύει και ο πόλεμος, ο εμφύλιος πόλεμος στη Συρία και το ότι εκεί δεν έχει υπάρξει σταθεροποίηση από πλευράς των όποιων πολεμικών ενεργειών διεξάγονται εκεί. Εμείς στην ουσία, η δική μου αίσθηση είναι ότι διευκολύναμε μέσα σε παρένθεση και με τις διπλωματικές μας προσπάθειες, αλλά ιδίως με την ενίσχυση της αμυντικής μας αποτροπής, στο να πάρει άλλες θέσεις από αυτές που έπαιρνε μέχρι πρότινος ο Ερντογάν, δηλαδή θυμόμαστε όλοι αυτό που έλεγε κάποτε ότι θα έρθει μια νύχτα ξαφνικά, ότι τέλος πάντων το μισό Αιγαίο είναι δικό του κλπ. Τώρα αυτές οι θέσεις στην προσπάθεια να πλησιάσουμε η μία χώρα την άλλη έχουν αμβληθεί από πλευράς Τούρκου Προέδρου ή τουλάχιστον δεν είναι τόσες οξύες όσες ήταν στο παρελθόν. Το έχω πει και δημόσια και σε άλλη δημόσια ότι οι Τούρκοι δεν θα έρθουν ούτε πρωί, ούτε νύχτα, ούτε μεσημέρι, ούτε βράδυ. Διότι αυτοί που πρέπει θα είναι εκεί που πρέπει, όταν πρέπει. Και αυτό το ξέρουν και οι απέναντι, πολύ δε περισσότερο τώρα με την ενίσχυσή μας, την ενίσχυση της αμυντικής μας αποτροπής. Ήδη το κυβερνητικό, το ΚΙΣΕΑ, ενέκρινε την πρόσκτηση επιπλέον προχθές, τούτη τη βδομάδα δηλαδή, κάποιων οπλικών συστημάτων τα οποία εντός παραθέσεως διευκολύνουν τους απέναντι για να αμβλύνουν τις όποιες θέσεις τους. Μιλάω για τα περίφημα Rampage, είναι πύραυλοι αέρος εδάφους, είναι τα περίφημα ατρακτήδια Spice, τα οποία μπορούν, εφόσον τα αποκτήσει η χώρα μας, θα μετατρέψουν τις χαζές εντός παρενθέσεως βόμβες σε βόμβες περίπου κρουζ, οι οποίες μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε μια απόσταση από 60 μέχρι 100 χιλιόμετρων, και μιλάω για τα περίφημα spike and loss αντιαρματικά βλήματα που μπορούν να χρησιμοποιηθούν και από το στρατό και από το ναυτικό και από την αεροπορία σε αποστάσεις πάνω από 25 χιλιόμετρα μέχρι 32, ίσως και λίγο παραπάνω, με αποτέλεσμα αυτό που περιγράφουμε μόλις τώρα να διευκολύνει, όπως σας είπα προηγουμένως, και τους απέναντι να αυλύνουν τις όποιες θέσεις μας για το αν θα έρθουν κάποτε μια νύχτα ξαφνικά. Σοβαρότερο θέμα το οποίο θα πρέπει να εξεταστεί και από πλευράς Κυπριακής Δημοκρατίας και από πλευράς Ελλάδος είναι αυτό που εξτόμησε ο Τούρκος Πρόεδρος από βήματος του ΟΗΕ. Εν ολίγης τι μας είπε? Μας είπε, όπως είπα προηγουμένως, για 2 μέτρα και 2 σταθμά, δηλαδή θα πρέπει να οριστούν 2 κράτη στην Κυπριακή Δημοκρατία. Άκουσαν δηλαδή ο ΟΗΕ να αναιρέσει τον ίδιο του τον εαυτό, δηλαδή να αναιρέσει τα ψηφίσματα τα οποία κατ' εντολήν του έχουν βγει στη δημοσιότητα από το 1974 και εκείθεν, να αναιρέσει το ότι υπάρχει εκεί πέρα στην Κυπριακή Δημοκρατία εισβολή και κατοχή ενός ανεξαρτήτου κράτους, να αναιρέσει ότι από εκεί εκτοπίστηκαν από το βόρειο κομμάτι του νησιού και στην ουσία εξανδραποδίστηκαν οι νόμιμοι κάτοικοι του νησιού, να αναιρέσει το ότι εκεί στην Κυπριακή Δημοκρατία ουσιαστικά οι Τουρκοκύπροι αποτελούν πλέον μειοψηφία, δηλαδή εκεί έχει γίνει επικισμός, να αναιρέσει ότι υπάρχουν επιθετικές δυνάμεις του Αττήλα στην Κύπρο, οι οποίες ενισχύονται και ενισχύθηκαν και πρόσφατα και με άλλα μέσα από την Ευρώπη, να αναιρέσει ότι η προσπάθεια στην Κυπριακή Δημοκρατία λαιλασίας της Κυπριακής ΑΟΣ που έγινε έμπρακτα από τον τουρκικό παράγοντα και τόσα άλλα, οι οποίες συνάδουν και με τις σημερινές προσπάθειες του Τούρκου Προέδρου και της Τουρκικής Προεδρίας για να τέλος πάντων να προσετεριστεί και άλλες χώρες προς ίδιον όφελος της χώρας του δηλαδή.